μοναξιά την Παναπή. Να σε μυρίζει τέλειο και να επιτεθεί. Δεν μας έταξος αυτά που ψάχνει όχι για φαΐ. Φαΐ μπορεί να βρει και μέσα στα σκουπίδια. Μα πάρει αγάπη η ζωή του δεν θα είναι ίδια. Κι όταν πληγώνεται βαθιά. Γιατί αντί για αγάπη συνήθως παίρνει κλωτσιά. Σ' αντίθεση με το σκύλο αγαπάς τον εαυτό σου. Ταΐζεις μόνο τον εγωισμό σου. Ψάξε να βρεις κάτι καλό στο φέρσιμό σου. Μοιάζεσαι στο πηδό σου, πάλι εσύ και τα εγώ σου. Μα οι μοναξιές μας απέχουν τόσο πολύ. Εμένα κρατάει στιγμές σε ένα ολόκληρη ζωή. Από δική σου επιλογή φυσικά. Εσύ διάλεξες να ζήσεις σε όνειρα πλαστικά. Στην κλαμουριά με επιφανία καλά είναι καλά. Μα μέσα τόση βρωμιά που μου γυρνά τα σωθικά. Κι όλα έξω φαντάζουνε τόσο κρύα. Πως να βγάλω από μέσα μου ρε τόση αηδία. Πως να γευτώ στο στόμα μου τόση πικρία. Τόση ψευτιά και τόση ακαριστία. Νιώθω σαν παιδί που ζει ανάμεσα σε θηρία. Και θέλουνε να το κατασπαράξουν με μανία. Και έχω κλειστεί στον εαυτό μου για καιρό. Προσπαθώ να καταλάβω λίγο πριν να τρελαθώ. Τι σε κάνει τόσο άσχημη μέσα σου απορώ. Λυπάμαι κούκλα μου το make-up δεν καλύβει το κενό. Και να ξεβαφείς και δεις πως όλα είναι παιχνίδι. Ένα σκοπάζος θα σε βάλει στο σανίδι. Και το ρολάκι που πήρες τόσο μικρό. Με την πλώτη ταινίας ψυχολογικά πορνό. Μα θα πέσει απλά θα ήθελα να δω τα βουρκωμένα μάτια σου και λόγια να σου πω. Να πατάς την ψυχή σου δεν σε κάνει μοναχικό. Σε κάνει άρρωστο γεμάτα αποθυμένα και τρελό. Μόνιμα ερωτευμένα με το καθρέφτη τα μάτια σου. Όταν σπάσει να δω πως θα μαζέψεις τα κομμάτια σου. Δεν με πειράζει μόνο που με τρομάζει. Άλλος ένας συναισθηματικός καμικάζει. Η λέξη σεβασμός είναι άγνωστη στο πρόσωπό σου. Γι' αυτό δεν έχεις άνθρωπο να αποκαλείς δικό σου. Ο σκάρι υποκρισίας θέλει το σενάριό σου. Λυπάμαι που δεν στο έδωσα, μα ήθελα το καλό σου. Μα εσύ θέλεις επιβεβαίωση από το κοινό. Συγκρεβάτη μεθυσμένη μα γνωστό ηθοποιό. Τις κομμένες σκηνές δεν θα δεις το ευχαριστώ. Η μοναξιά στο πεζοδρόμιο μου φρόντισε γι' αυτό. Και κάπου εδώ να σου εξομολογηθώ. Πως κάπου μέσα στην ταινία έπαιζα κι εγώ. Ο σκηνοθέτης δεν με γούσταρε. Να παίρνεις ευτυχώς. Είσαι πολύ αληθινός μου είπε για ηθοποιός. Οι τίτλοι πέφτουν. Μα το όνομά σου πουθενά. Τα απόφθαγμα της ταινίας σε λυπάμαι ειλικρινά. Είσαι μόνη έφυγε και ο τελευταίος θεατής σου. Γιατί το μίσος μου έχει πεθάνει μαζί σου. Αυτό είναι λοιπόν για τις φορές που μας επισκέπτεται ο δαίμονας της μοναξιάς.